Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα, αδερφιά Σίγαυρη και Λυπία Ολυμπιακή. Άλλη μια ανάρρωση προστίθεται στο ιστορικό μας. Σουρωτήρι! Σουρωτήρι! Θα σας τον κάνω τον πάτο. Μάτι Παναγία, σουρωτήρι θα σας τον κάνω. Φοβερές βαλίτσες σήμερα ημέρα με το Mark 45. Αυτό νομίζω το χρησιμοποιήσει ο κύριος Ρόμπερτ Ντάνι Jr. να είναι καλά μαζί με την κυρία Γκίμερλι in the Battle of Sokovia. Στον αγώνα της Σοκόβια. Δεν ξέρω πού είναι η Σοκόβια. Κάτι με Ρωσία θα έχει να κάνει λογικά. Άλλη μόνο. Εντάξει, ξέρετε, έχει πάντα κακιά Ρωσία αυτά για όλα. Φοβερά πράγματα βγαίνουν. Για να δούμε λίγο πώς πάει το μενού. Κούκλος. Πω και το βλέπω. Όχι τώρα. Βλέπεις γράφω γαμότον ρε μάλλον. Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά εκεί που είσαι. Λοιπόν, εντάξει, πάλι μου κόπηκε το τέτοιο ρε φίλε. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε όμως. Τι είναι τι είναι η κανονική κόμβη. Πραγματικά δεν με ενδιαφέρον. Πάω λίγο στο Final Render λίγο. Μακάρι να έξω σήμερα τα μισά πόσα δείχνει εδώ πέρα. Ναι, πολύ ωραία. Δεν ξέρω πού χρησιμοποιείται όλα αυτά, αλλά φαίνεται κουκλί πραγματικά. Δεν συμφωνείτε, αδέρφια Σίγαυρη και Λυπία Ολυμπιακή. Εντάξει, σήμερα δεν είπα φοβερά πράγματα και το οποίο εκτιμώ εγώ. Εντάξει, ήδη σπάσαν τα νεύρα, μάλλον δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Διακριτικά, σταθερά, αθόρυβα, εμείς. Φυσικά, χημικά, βιολογικά, παρτσοκικά, παρασιτικά, παρτσοκικά, ναρκωτικά, ντοπαμίνη, ντοπαϊμπότα και η μοίρα κάνει παρέα με τον Κακάδο Junior. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε γιατί το βλέπω λίγο κοντό το παιδί. Δεν έχει αναπτυχθεί πλήρως. Να είναι καλά το παιδί εκεί που είναι και συνεχίζουμε. Αυτά και επειδή ακολουθεί άλλα 9 short. Ή αυτό είναι το τελευταίο και θα το ανεβάσω το τελευταίο. Ξέρετε πώς. Παιδιά, έφτασα σε μια συνειδητοποίηση. Ότι δεν χρειάζεται το πρώτο βίντεο που βγάζω να ανεβαίνει πρώτο. Μπορεί να ανεβαίνει και τελευταίο. Κάτι παράξενα πράγματα, ρε παιδί μου. Σταματάω εδώ το short, δεν με ενδιαφέρει αν έχει 10 προβολές, αν έχει 400 προβολές, αν έχει 700 προβολές, αν έχει 300 και 700 όλα καλά. Αν έχει 10, το που στάρω από το Twitter με είδα το γράφημα. Ξέρετε πώς πάνε αυτά. Δυστοπία κοινωνία μας.